αυτή τη στιγμή τα αυτήν είναι η κυρία της καταστάσεως. Ο Μακάριος είναι νεκρός. Νεκροί και αγνοούμενοι, πρόσφυγες και εγκλωβισμένοι, ερήπια, καταστροφέ και δεδηλώσεις, συνιστούν την τραγωδία σου και το μαρτύριό σου, λαέ προδομένε και βασανισμένε. Το όνομά του ήταν κάποτε Μιχαήλ Μούσκος. Γιος Βοσκού. Ο κόσμος του ήταν το χωριό του, τα δάση και οι βοσκότοποι. Σήμερα είναι ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και ο αρχηγός της Εκκλησίας της Κύπρου. Το εκκλησιαστικό του όνομα προβάλλει στις επικεφαλίδες των εφημερίδων όλου του κόσμου. Είναι ο Μακάριος. Μερικοί κατά καιρούς τον είπαν διπλωμάτη, πολιτικό. Άλλοι τρομοκράτη, συνωμότη, προφήτη, ακόμα και Άγιο. Είναι ασφαλώς ένας άνθρωπος που έχει την ικανότητα να επιζεί. Εύκολα τον αναγνωρίζει κανείς, ουσιαστικά όμως παραμένει άγνωστος, έτσι όπως παρουσιάζεται με τα άμφια, την αξιοπρέπεια, το ενηγματικό χαμογελό του και τον μέχρι λατρείας θαυμασμό του λαού του. Είναι πρώτα απ' όλα ένας δημόσιος άνδρας, που η προσωπική του ιστορία και η ιστορία του νησιού του, με όλες τις διαμάχες και τραγωδίες, είναι τόσο στενά συνυφασμένες. Λαός και ηγέτης έκαναν μαζί μια μεγάλη πορεία. Πολλές φορές η σκέψη μου γυρνά στο παρελθόν, στα χρόνια της παιδικής μου ηλικίας. Διατηρώ πάντα ζωηρές τις αναμνήσεις των παιδικών μου χρόνων στο χωριό, την Παναγιά της Πάφου, εκεί που είδα για πρώτη φορά το φως της ζωής στις 13 Αυγούστου του 1913. Θυμάμαι το σχολείο με τον γύρο κήπο του, το πατρικό σπίτι, την στάνη μας μέσα στο δάσος, τους τόπους που έβοσκα τα γύδια μας και γενικά τις συνθήκες κάτω από τις οποίες έζησα μέχρι τον καιρό που έφυγα από το χωριό για να μπω σε μοναστήρι. Η είσοδος μου σε μοναστήρι ήταν ένα γεγονός το οποίο επηρέασε την όλη μου ζωή. Ήταν το ξεκίνημα της μελλοντικής πορείας μου. Στο μοναστήρι του Κύκου ήμουν δόκιμος για 10 χρόνια. Στη γαλήνη του μοναστηριού και στο ωραίο φυσικό περιβάλλον του ένιωσα τα πρώτα νεανικά μου φτερουγίσματα. Θυμάμαι όμως, όταν έγινε η εξέγερση του 1931 κατά του αγγλικού καθεστώτος στην Κύπρο, ένιωσα έντονη συγκίνηση. Και σε ένα τοίχο του μοναστηριού, με φρέσκο τσιμεντένιο επίχρησμα, έγραψα τις λέξεις «Ζήτω η Ένωσης» και χάραξα κάτω από αυτό τα αρχικά του ονόματος μου. Το εθνικό πρόβλημα της Κύπρου. Ένας αυτοκρατορικός δυνάστης, η Μεγάλη Βρετανία, που διεδέχθη στην Κύπρο την Οθωμανική Τουρκία, αποφασισμένη και αυτή, όπως η Τουρκία, πριν 100 χρόνια, να κρατηθεί σφιχτά στα κουρέλια ενός περασμένου μεγαλείου. Η ένωση με την Ελλάδα έγινε ο εθνικός πόθος και ο στόχος των Ελλήνων της Κύπρου. Αλλά τα 18% των Κυπρίων ήσαν Τούρκοι και από την Άγκυρα ζητούσαν πολιτική καθοδήγηση. Τούρκοι και Άγγλοι αποτελούν τα στοιχεία ενός εθνικού προβλήματος. Ένα χρόνο μετά την εκλογή μου ως Μητροπολίτου Κητίου, πήγα στην Ελλάδα για προβολή του κυπριακού ζητήματος. Θα έλεγα πως σαν να μην υπήρχε τότε για την Ελλάδα το κυπριακό πρόβλημα. Εν τω μεταξύ, στην ιεραρχία της Κυπριακής Εκκλησίας, ένα ακόμα αποφασιστικό γεγονός ανέμενε τον Μακάριο. Ο αρχιεπίσκοπος Μακάριος ο Δεύτερος πέθανε τον Ιούνιο του 1950. Ο λαός εξέλεξε σαν διάδοχό του τον Μακάριο, που ανήλθε στον αρχιεπισκοπικό θρόνο ως Μακάριος Τρίτος. Ήταν τότε 37 χρόνων. Ο νεαρότερος αρχηγός Εκκλησίας σε ολόκληρο το χριστιανικό κόσμο. Η Εκκλησία Κύπρου είναι η μόνη Εκκλησία όπου ο Αρχιεπίσκοπος εκλέγεται δια της ψήφου κλήρου και λαού. Στην εκλογή του Αρχιεπισκόπου συμμετέχει όλος ο ελληνικός λαός της Κύπρου. Και ο Αρχιεπίσκοπος εκλέγεται για να είναι όχι μόνο θρησκευτικός, αλλά και εθνικός ηγέτης του λαού. Η
Η ζωή μου ως Αρχιεπισκόπου συμπίπτει με μεγάλα γεγονότα στην ιστορία της Κύπρου, ευχάριστα και δυσάρεστα. Ένα δραματικό γεγονός επρόκειτο να αρχίσει τώρα. Από το 1950 μέχρι το 1955 επισκέφθηκα πολλές χώρες του κόσμου για να καταστήσω γνωστό το κυπριακό πρόβλημα. Άρχισα από τις γειτονικές αραβικές χώρες, πήγα στην Αγγλία, στην Αμερική, έφτασα μέχρι το Παντούν της Ινδονησίας, όπου γινόταν η ιδρυτική διάσκεψη του κινήματος του αδεσμεύτου κόσμου. Εκκλήσεις, ψηφίσματα, διαμαρτυρίες προς την Βρετανική κυβέρνηση δεν έβρισκαν ανταπόκριση. Δεν υπήρχε για τη Μεγάλη Βρετανία θέμα τερματισμού του αποικιακού καθεστώτος της επίδης Κύπρου και αποφασίστηκε τελικά ένας δυναμικότερος αγώνας. Έγινε η οργάνωση ΙΟΚΑ. Με τη συγκατάθεσή μου ήλθε μυστικά στην Κύπρο ο στρατηγός Γρίβας και ανέλαβε την οργάνωση απελευθερωτικού αγώνα. Βρετανικές δυνάμεις στο νησί ενισχύθησαν και ανέλαβαν εκστρατεία κατά της ΕΟΚΑ. Άπλωσαν σειρματοπλέγματα παντού. Ίδρυσαν στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Ο πόλεμος άλλαξε τη φυσιογνωμία της Κύπρου. Ένας νέος κυβερνήτης εστάλει από το Λονδίνο. Ο στρατάρχης Σερ Τζον Χάρτινγκ, πρώην αρχηγός του Αυτοκρατορικού Γενικού Επιτελείου. Είχα με τον κυβερνήτη Χάρτινγκ πολλές συναντήσεις και μακρές συζητήσεις. Κάθε φορά στένευε κάπως το χάσμα απόψεων που μας χώρισε. Την τελευταία φορά που συναντηθήκαμε, οι απόψεις μας πλησίαζαν πολύ και η συμφωνία ήταν σχεδόν βεβαία. Σε όλη την διάρκεια των συζητήσεων μου, ο Γρίβας τηρούσε και χερία. Δυστυχώς όμως, το τελευταίο βράδυ που είχα συνάντηση με τον Χάρτινγκ και στην οποία ήταν παρόν και ο Βρετανός Υπουργός Αποικιών, ο Γρίβας διέταξε να ρίξουν βόμβες σε διάφορα κυβερνητικά κτίρια. Ο κυβερνήτης υποψιαζόταν ότι εγώ είχα διατάξει αυτές τις ενέργειες για ακβιασμό. Η επιπόλαιη εκείνη ενέργεια του Γρίβα είχε θλιβερές συνέπειες για την Κύπρο και για μένα. Στις 8 Μαρτίου του 1956 θα πήγαινα στην Αθήνα για συνεννοήσεις με την ελληνική κυβέρνηση. Όταν πλησίαζα προς το αεροδρόμιο για αναχώρηση, ένας Άγγλος αξιωματικός ανέκοψε το αυτοκίνητό μου και με οδήγησε σε στρατιωτικό αεροπλάνο που ανέμενε εκεί. Σε λίγο έφεραν στο αεροπλάνο και τον τότε Μητροπολίτη Κυρινίας Κυπριανό μαζί με δύο άλλους. Μας διάβασαν τα διατάγματα εξορίας. Στην Αθήνα, οργισμένοι διαδηλωτές οργάνωναν διαδηλώσεις στους δρόμους με αντιβρετανικά συνθήματα. Ήταν και τούτο απόδειξη της επιχείσεως που έβρισκε και της γοητείας που ασκούσαν ο Μακάριος παντού όπου υπήρχαν Έλληνες. Ταξιδεύαμε όλο το βράδυ προς άγνωστη σε εμάς κατεύθυνση. Την επομένη το πρωί προσγειωθήκαμε κοντά σε μια στρατιωτική βάση. Δεν ήξερα που βρισκόμαστε. Τελικά κάποιος από τους συνοδούς αστυνομικούς μου απεκάλυψε ότι είμαστε στη Μομπάσα της Κένιας και ότι από εκεί θα συνεχίζαμε το ταξίδι για τις Σεϊχέλες με ένα μικρό πολεμικό πλοίο. Οι Άγγλοι έπαιρναν σχεδόν στην τύχη ολόκληρες περιοχές για να επιβάλλουν τιμωρίες. Διέτασαν την εκένωση ολόκληρης σειράς σπιτιών που έμεναν άδεια για 3 μήνες. Περνούσαν τους κρατουμένους μπροστά από πληροφοριοδότες για αναγνώριση. Άρχισαν να πληθαίνουν οι μαρτυρίες πως όλο και περισσότεροι κρατούμενοι υφίσταν το βασανιστήρια. Αυτή η αντίληψη τους έκανε να πιστεύουν πως η αγχώνη τους βοηθούσε στον αγώνα τους κατά της ΕΟΚΑ. Στην πραγματικότητα, οι απαγχωνισμοί ζημίωναν τη φήμη τους και έσπρωχναν ακόμα και τους μετριοπαθείς στις τάξεις της ΕΟΚΑ. Νέοι που το έγκλημά τους δεν ήταν κάποτε σοβαρότερο από τη μεταφορά ενός όπλου χωρίς σφαίρες, οδηγούντος στην αγχώνη. Αυτό όμως τίποτε δεν έλυε.